Σάβιτσεφ πάντα έξω από την περιοχή, αφήνει για τον Τζιαντάκη. Τσιαντάκης πάντα θα δοκιμάσει το σούτ τον Νίκο Τσιαντάκης. Εύκολη υπόθεση για τον Μιχαήλοφ. Λιτόφτσεγκο. Η παλιά του Λιτόφτσεγκο εκεί που βγαίνει ο Καραπιάλης από δεξιά. Καραπιάλης μπαίνει στην περιοχή, κρατάει την μπάλα, κάνει τη σέντρα σούτ. Πάντα Καραπιάλης, γυρίζει και μπλοκάρει ο Μιχαήλοφ. Έξω από την περιοχή ο Λιτόφτσεγκο με δύναμη το σούτ πάνω από τα δοκάρια του Μιχαήλοφ στο 16ο λεπτό. Καραταΐδης στην περιοχή εκεί που είναι ο Σάβιτσεφ. Γιούρι Σάβιτσεφ προσπαθεί να μπει στην περιοχή, ανατρέπεται και είναι πέναλτι. Σε μια αδικαιολόγητη ανατροπή του Κώστα Ποζαπαλίδη πάνω στον Γιούρι Σάβιτσεφ, στο 24ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου, ο διαιτητής Θόδωρος Κεφαλάς δείχνει το σημείο του πέναλτι. Όλεκ Προτάσοφ ετοιμάζεται να σουτάρει και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Μιχαήλοφ. Απόλλωνας Ολυμπιακός 0-1 στο 25ο λεπτό. Κάτσεμπαχ και Παπαδάκης έτοιμοι για το φάουλ αυτό που έχει κερδίσει ο Απόλλωνας. Ο Ίμπρε Κάτσεμπαχ σουτάρει και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Ολυμπιακού. Ένα εκπληκτικό γκολ με τον Ίμπρε Κάτσεμπαχ 2 λεπτά μετά το 1-0. Καραπιάλης. Κόκκινη κάρτα από τον διαιτητή, τον κύριο Κεφαλά, στο Βασίλη Καραπιάλη, που διάμεσα αυτό το φάουλ για τον Ολυμπιακό. Φέρνει την μπάλα στην περιοχή, κόβεται με δύναμη το σούτ από μακριά και είναι γκολ. Να, ένα ωραίο γκολ από τον Γιώργο Χριστοδούλου, που μέχρι στιγμής αποδοκίμαζαν όλοι οι φίλαθλοι του Ολυμπιακού. Ένα δυνατό βολέ με το αριστερό και είναι το 2-1 στο 36ο λεπτό. Κάτσεμπαχ έξω από την περιοχή, γίνει για τον Καρασαβίδη το σούτ, κοντράρεται και πάλι Κάτσεμπαχ. Κάνει τη σέντρα, κόβεται όπως φτάνει στον Ποζαπαλίδη, το σούτ του Ποζαπαλίδη και το 2-2. Να λοιπόν που μετά από μια περιπετειώδη φάση η μπάλα έφτασε στον Κώστα Ποζαπαλίδη, που με όλη του την άνεση σούταρε, έστειλε την μπάλα στην ίδια αγωνία όπως και πριν του Ταλικριάδη. Απόλλωνας Ολυμπιακός 2-2 στο φινάλε του πρώτου ημιχρόνου. Λιτόφτσεγκα αποφεύγει τον Αποστόλου, προσπαθεί να περάσει την παλιά για τον Τσαλουχίδη. Στην περιοχή ο Τσαλουχίδης και ο Σάβιτσεφ τώρα. Γυρίζει ο Σάβιτσεφ και μπλοκάρει ο Μιχαήλοφ. Η παλιά του Τσιαντάκη στην περιοχή, βγαίνει ο Μιχαήλοφ, χάνει την μπάλα. Ο Προτάσοφ από μακριά σουτάρει και στέλνει την μπάλα δίπλα στο δοκάρι του Απόλλωνα. Η παλιά του Μητρόπουλου για τον Τσαλουχίδη από αριστερά. Έχει τον Παπαδάκη, κάνει τη σέντρα. Εκεί που είναι ο Κολιτσιδάκης, παίρνει την μπάλα και σουτάρει ο Λιτόφτσεγκο για να πέσει στη γωνία και να μπλοκάρει ωραία ο Μιχαήλοφ.